Στους δύσκολους καιρούς που διανύουμε υπάρχει η επιτακτική ανάγκη της ελπίδας και της ανθρωπιάς. Η κυρία Γαλάτια Μαραντίδου δείχνει καθημερινά την αγάπη της και φροντίζει ένα σημαντικό αριθμό αδέσποτων γατιών της περιοχής της. Η κυρία Μαραντίδου αποφάσισε να φροντίζει τα αδέσποτα γατιά της γειτονιάς της, παρέχοντάς τους ό,τι καλύτερο μπορεί. Τα ταΐζω αυτή την ώρα, είναι 10 η ώρα. Μέχρι αύριο τέτοια η ώρα 10 τι γίνονται. Το βράδυ από το μπαλκόνι μου πάντα παίρνω πλατάρια κρέατα εγώ από εδώ. Και βγαίνω κατά τις 7 η ώρα και πηγαίνουν από πίσω, έχω πρασιά και τα ρίχνω να φάνε 8. Δεν μπορώ, εγώ τρώω όλα αυτά που δεν θα... Δεν μπορώ, πώς το λένε, δεν μπορώ. Τα αγαπώ πολύ. Και έχω μια γάτα εδώ και 10 χρόνια μες στο σπίτι μου, άσπρη, από τη Συρία είναι. Άμα το δεις θα χάσεις ένα μπλε μάτι και ένα πράσινο. Καθημερινά με συγκινεί για την πράξη που κάνει. Πάει αγοράζει καθημερινά από το σούπερ μάρκετ που είναι δίπλα μας, με την κίνηση που έχει, τη δυσκολία που να περπατάει, αγοράζει τροφές για τις γάτες και για τους γλάρους οι οποίοι πλέον επισκέπτονται εκείνη τα χιτική θαμώνες στην περιοχή στη συγκεκριμένη ώρα. 9 και 4 μέχρι 9.30 ώρα που τα σητίζει επί καθημερινής βάσης έρχονται και οι γλάροι. Η κυρία Μαραντίδου, μιλώντας στην κάμερα του Άτλας Κεντρικής Μακεδονίας, αναφέρθηκε και στην άσχημη συμπεριφορά που δέχεται από τους γειτονές της. Το ΣΥΠΑΖΑ θα έδωσε έπαινο στην κυρία Μαραντίδου για τη φροντίδα και την αγάπη που δείχνει στα αδέσποτα. Από την κυρία Γαλάτια Μαραντίδου, η οποία αγοράζει με δικά της έξοδα τις τροφές από το σούπερ μάρκετ της γειτονιάς, την συγχαίρει και την επενεί για τις άοκνες προσπάθειές της, παρά τις σωματικές της αδυναμίες, να ταΐζει επιμελώς τις γάτες της γειτονιάς της. Τι να κάνω, ταΐζω αυτά, έχω έναν προορισμό. Ταΐζω τα γατάκια, είναι πάρα πολλά. Χρόνια ολόκληρα. Τώρα με κοροϊδεύει η γειτονιά, με βρίζουνε, με κάνουν. Δεν μπορούν να με αλλάξουν. Εμείς σαν Διαδημοτικό Σύνδεσμο Προστασίας και Περίθαλψης των Αδέσποτων Ζώων, που υπό την φροντίδα τη δική μας έχουμε όλα τα δέσποτα των Δήμων της Ανατολικής Θεσσαλονίκης ή του Δήμου Θερμαϊκού, Θέρμης και Καλαμαριάς, ενδιαφερόμαστε πάντοτε για την ακεραιότητα των ζώων και για την περίθαλψή τους και για τη φροντίδα γενικότερα για τη σύντησή τους. Οι γάτες είναι ζώα που εξημερώθηκαν εδώ και χιλιάδες χρόνια για να ζουν δίπλα στον άνθρωπο και συνεπώς δεν μπορούν να επιβιώσουν χωρίς τη φροντίδα μας. Τα αδέσποτα στο αστικό περιβάλλον είναι στην ουσία κατοικίδια τα οποία αναγκάζονται να μεγαλώνουν και να ζουν άστεγα και να ζητιανεύουν για το φαγητό τους ή να τρώνε από τα σκουπίδια. Μια γάτα στο δρόμο έχει να αντιμετωπίσει καθημερινά δεκάδες κινδύνους: αυτοκίνητα, φόλες, αδέσποτα σκυλιά, ασθένειες, πίνα, δίψα, προβληματικές εγκυμοσύνες και σαν αποτέλεσμα οι αδέσποτες γάτες σπάνια ζουν πάνω από 1 με 2 χρόνια.